Πάει η γύφτα στον οδοντίατρο. Κάθεται στην καρέκλα, ανοίγει το στόμα, σκύβει ο οδοντίατρος, κοιτάει και τι βλέπει. Όλα τα δόντια πάνω κάτω, εμπρός και πίσω είναι χρυσά. Ξανακοιτάει, αλλά δεν βλέπει κανένα ελάττωμα. Οπότε ρωτάει, σφράγισμα? Και ο γύφτος, όχι, συναγερμό. Μπαίνει ένας μεγαλόσωμος καουμπόι σε ένα σαλούν και κάθεται στο μπαρ. Αρπάζει τον μπάρμαν από τον πουκάμισο και του λέει, φέρε μια μπύρα και γρήγορα πριν να ευριάσω. Πιάνει ο μπάρμαν την μπύρα. Ο σκληροτράχυλος ήρωας πίνει μια γουλιά, γυρνά προς την αριστερή πλευρά του μπαρ και φωνάζει, όσοι είστε από αυτή τη μεριά, η μάνα σας και όποιος έχει αντίρρηση να έρθει να μου το πει. Νεκρική σίγη στο μαγαζί, ο καουμπόι πίνει άλλη μια γουλιά και γυρνάει προς τη δεξιά πλευρά του μαγαζιού. Όσοι κάθεστε από αυτή τη μεριά είστε παλιαδερφές του κερατά και όποιος έχει αντίρρηση ας μου το πει. Εκείνη τη στιγμή σηκώνεται ένας τύπος από τη δεξιά μεριά. Το βλέπει ο καουμπόις και λέει, τι έγινε ρε, έχεις αντίρρηση? Όχι ρε φίλε, απλά κάθομαι σε λάθος μεριά. Μπαίνει ο ληστής σε μια τράπεζα και λέει στον ταμεία να του δώσει όλα τα λεφτά. Εκείνος τα δίνει και ο ληστής πυροβολεί. Φεύγοντας λέει στον πρώτο πελάτη, είδες τίποτα? Κάτι είδε. Τον πυροβολεί και μετά λέει στον δεύτερο πελάτη, εσύ είδες τίποτα? Κάτι λίγο είδε. Τον πυροβολεί και αυτόν στη συνέχεια γυρνάει σε έναν τρίτο πελάτη και του λέει, εσύ είδες τίποτα? Εγώ δεν είδα τίποτα, αλλά η γυναίκα μου τα είδε όλα. Πάει ένας γέρος 97 χρονών στο ασφαλιστήριο και λέει στον ασφαλιστή, καλημέρα παιδί μου, θα ήθελα να κάνω μια ασφάλεια ζωής. Απορριμμένος ο ασφαλιστής ρωτάει, συγγνώμη για την αδιακρισία, αλλά θα την κάνετε την ασφάλεια ζωής? Ξέρεις παιδί μου, θα ταξιδέψω με τον πατέρα μου στην Ευρώπη. Ακόμα πιο απορριμμένος ο ασφαλιστής ρωτάει, και πάλι συγγνώμη, αλλά πόσο χρονών είναι ο πατέρας σας? 127. 127 και τι θα κάνετε στην Ευρώπη? Απαντάει ο παππούς. Θα πάμε στο γάμο του παππού μου. Σοκαρισμένος πια ο ασφαλιστής ρωτάει, και πόσο χρονών είναι ο παππούς σας? Είναι 150. Και ο ασφαλιστής περιμένοντας να ακούσει οτιδήποτε πια ρωτάει, μα καλά, του παππού σας αυτή την ηλικία του ήρθε να παντρευτεί? Μαλακίες μωρέ, τον πιέζουν οι γονείς. Μάλλον θα σου πω άλλα δύο ανέκδοτα και τέλος.